Γεια σου παιδιά! Σήμερα θα κάνω ένα βίντεο με ποιο πρόγραμμα εγώ κάνω βιντεάκι στο YouTube. Ωραία, θα σας δείξω με ποιο πρόγραμμα. Με αυτό εδώ το προγραμματάκι. Όπως έχετε δει, πάνω από τα βιντεάκια μου γράφει εδώ πέρα κάτι. Κάτι με μεγάλα άσπρα γράμματα. Εδώ, κάπου, πάνω. Και εδώ το ίδιο. Οπότε, λοιπόν, θα κατεβάσετε αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Εδώ πατάμε το Free Bolland. Και τέλος πάντων το κατεβάζουμε. Ορίστε εδώ πέρα, το κατεβάζουμε. Και μετά όταν θα κάνετε τις διαδικασίες που θα σας λέει next και τα λοιπά, θα το ανοίξετε. Όπως βλέπετε τώρα εγώ ηχογραφώ. Και λοιπόν θα πατήσετε αυτό εδώ πέρα. Στο οποίο, καταρχάς αυτό το πρόγραμμα διαρκεί μόνο 10 λεπτά, σας το λέω από τώρα, γιατί ούτε και εγώ δεν το ξέρα. Να σου πω, έκανα ένα βίντεο και μετά πάει όλο χάσιμο. Οπότε ναι, συγγνώμη που δεν έκανα τόσο καιρό βίντεο, σήμερα θα κάνω πάρα πολλά. Οπότε πατάτε αυτό και αρχίζει το πρόγραμμα να κάνει βίντεο. Και μετά όταν θα το σταματάτε θα πατάτε ένα από αυτά εδώ πέρα, αυτό νομίζω. Ωραία, λοιπόν αυτό ήταν το βιντεάκι, θα σας κάνω τώρα κι άλλο ένα, πώς να βάλετε ήχο, γιατί ηχογραφείτε αλλά πρέπει να βάλετε και ήχο, γιατί αλλιώς δεν γίνεται. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που με είδατε, γεια σας, τα λέμε στο επόμενο βίντεο.